Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Σήμερα παίζουμε ένα βίντεο και είμαστε οικογένεια εδώ. Έχω ένα μικρό κοτσάκι και τώρα δεν ξέρω που είναι, μισό λεπτό. Γεια σας. Γεια σου κοριτσάκι μου. Πού πας? Έλα κάτω να δεις τι θα σου φτιάξω. Εντάξει. Σου αρέσει? Φτιάξε με. Για να ανέβει και η μαμά πάνω να δούμε. Δεν βλέπω τίποτα. Είναι πολύ μεγάλο για να χωρέσω εδώ. Ζωγραφή. Περίμενε. Πάλι το πάνω. Με χτυπήσανε. Τι? Είμαι κάτω. Με χτύπησαν. Άκου τώρα θα με πυλοβολήσουνε. Κρίμα, δεν πειράζει. Έλα να σε πάρω, πού είσαι? Έλα, πού είσαι? Όχι. Θα με σκοτώσει. Δεν άρχισες. Αυτός είμαι πάνω. Κάποιος θα με πάρει τώρα. Πάνω, αφού δεν είσαι εδώ πάνω. Είμαι εκεί έξω από την πόρτα, στο δρόμο. Να, τι εδώ, κυρία. Με πήρε. Με πάει. Μπήκε σπίτι σου και με πήρε. Πιάστη να μου. Κλείδωσε. Και πονάει η μου όλα.